Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε ένα υπέροχο, δροσιστικό και ελαφρύ γλυκό, το οποίο είναι παραδοσιακό και ονομάζεται φρυγανιά Ζακίνθου. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με το σιρόπι, για το οποίο θα χρειαστούμε 700 γραμμάρια ζάχαρη, 550 γραμμάρια νερό, ένα καψάκι άρωμα βανίλιας, προαιρετικό υλικό, μια γεμάτη κουταλιά της σούπας γλυκόζι. Θα τοποθετήσουμε την κατσαρόλα στην εστία και θα φέρουμε σε βρασμό. Μόλις ξεκινήσει ο βρασμός, σβήνουμε την εστία και αφήνουμε την κατσαρόλα πάνω στην εστία μέχρι να καταλαγιάσει ο βρασμός. Εμείς στο μεταξύ θα πάρουμε ένα ταψί και θα στρώσουμε 2 στρώσεις φρυγανιά. Μπορείτε να φτιάξετε την φρυγανιά Ζακίνθου με τυποποιημένες φρυγανιές από το σούπερ μάρκετ. Όμως, αν θέλετε πραγματικά το καλύτερο αποτέλεσμα, θα χρησιμοποιήσετε φρυγανιές από το φούρνο, σαν αυτές που χρησιμοποιώ και εγώ. Να σας πω επίσης ότι μια παραλλαγή του γλυκού αυτού προκύπτει αν προσθέσουμε τριμμένο μαχλέπι και μαστίχα στο σιρόπι μας, όπου εκεί η φρυγανιά πλέον θα πάρει τη γεύση του τσουρεκιού. Κόβουμε και μικρά κομμάτια φρυγανιάς για να καλύψουμε τα ενδιάμεσα κενά. Το ταψί που χρησιμοποιώ είναι 30 επί 50. Σαφώς και μπορείτε να φτιάξετε μικρότερη δόση σε μικρότερο σκεύος, σε ένα μικρότερο ταψάκι ή φόρμα πυρέξ, διαιρώντας δια-δύο όλα τα υλικά που θα ακούσετε στην σημερινή μας Παρασκευή. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε για παράδειγμα 2 λίτρα γάλα. Εσείς λοιπόν μπορείτε να φτιάξετε κρέμα με 1 λίτρο γάλα βάζοντας το αντίστοιχο corn flour. Εμείς θα βάλουμε 160 στα 2 λίτρα, άρα θα βάλετε 80 στο 1 λίτρο και ούτω καθεξής. Αν κάποιος θέλει να κάνει μικρότερη ποσότητα και τον ζορίζει η μετατροπή των υλικών, να επικοινωνήσει στα σχόλια και πολύ ευχαρίστως να αναρτήσω τη δοσολογία και για τη μισή δόση. Αυτή τη στιγμή χρειαστήκαμε περίπου 18 φρυγανιές. Το σιρόπι μας είναι έτοιμο, οπότε αδειάζουμε το καυτό σιρόπι πάνω από τις φρυγανιές. Δεν χρειάζεται καν να λερώσετε κουτάλα. Ξέρω ότι με την κουτάλα θα φαινόταν πιο ωραίο, αλλά σε αυτό το κανάλι μας ενδιαφέρει το πρακτικό κομμάτι πραγματικών παραδοσιακών συνταγών και όχι ωραία εικόνα. Και τώρα θα πασπαλίσουμε λίγη κανέλα πάνω από τις φρυγανιές μας. Αν δεν σας αρέσει η κανέλα, μπορείτε να την παραλείψετε και να ακολουθήσετε την εναλλακτική που σας είπα προηγουμένως με μαχλέπι και μαστίχα στο σιρόπι. Λοιπόν, το ταψί μας είναι έτοιμο. Σε μία κατσαρόλα θα βάλουμε 400 γραμμάρια ζάχαρη. Θα προσθέσουμε 4 μεγάλα αυγά και άρωμα βανίλιας. Εγώ βάζω μία βανίλια, ένα καψάκι βανιλίνης σε 500 γραμμάρια γάλακτος, οπότε για τα 2 λίτρα θα χρειαστώ 4 καψάκια βανιλίνης. Θα ανακατέψω λίγο για να σπάσουν τα αυγά. Θα προσθέσουμε 160 γραμμάρια corn flour, άμυλο καλαμποκιού.
ένα ανακάτεμα και σταδιακά θα ενσωματώσουμε 2 λίτρα φρέσκο γάλα. Εγώ λοιπόν ξεκινάω με περίπου μισό λίτρο προκειμένου να διαλύσω πολύ καλά τα υλικά μου. Και αφού τα υλικά διαλυθούν πάρα πολύ καλά, θα προσθέσω και το υπόλοιπο γάλα. Ένα ανακάτεμα, μία πρέζα ανθός αλατιού και κανονικό αλάτι αν έχετε, γιατί σήμερα χρησιμοποιούμε ανθό αλατιού ως σαν να τον είχαμε και στο χωριό μας. Δεν τον είχαμε. Αλατάκι λοιπόν. Ένα ανακάτεμα και τοποθετούμε στην εστία, δυνατή ένταση, ανακατεύοντας διαρκώς μέχρι να δέσει η κρέμα. Η κρέμα πατησερή έχει έρθει σε βρασμό, οπότε έχουμε αποσύρει από την εστία και θα αδειάσουμε αυτή τη βελούδινη πατησερή πάνω από τις φρυγανιές μας. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, εντυπώσεις και απορίες σας, όπου ακόμα και ένα emoji, μια φατσούλα, βοηθούν πάρα πολύ στην προώθηση του περιεχομένου του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Επειδή δεν είναι καιρή για σπατάλες, καλό είναι να χρησιμοποιήσετε μια μαρίζ για να αφαιρέσετε όλη την κρέμα από την κατσαρόλα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω ένα κουτάλι γιατί δεν με ενδιαφέρει να αφαιρέσω όλη την κρέμα. Είναι η δικαιολογία του ζαχαροπλάστη, ξέρετε, εκείνη η κρέμα που μένει στην κατσαρόλα και θα φαγωθεί από την κατσαρόλα. Λοιπόν, απλώνουμε την κρέμα μας ομοιόμορφα. Η κρέμα αυτή γίνεται πραγματικά βελούδινη και επί τη ευκαιρία να σας πω ότι για οποιαδήποτε γλυκιά ή αλμυρή κρέμα κανονικής υφής, δηλαδή κρέμα πατησερή, κρέμα μπεσαμέλ, κρέμα με χυμό από ένα φρούτο, ανά 500 γραμμάρια υγρού διαλύτη, δηλαδή ανά 500 γραμμάρια γάλακτος ή νερού ή χυμού, βάζουμε 40 γραμμάρια πικτικού μέσου, δηλαδή 40 γραμμάρια αλεύρι ή cornflour ή σιμιγδάλι ή συνδυασμό ανάλογα με την κρέμα που θέλουμε να φτιάξουμε. Και επίσης πηγαίνει ένα αυγό, για την ακρίβεια ένας κρόκος, ανά 500 γραμμάρια γάλα. Γι' αυτό εμείς βάλαμε 4 αυγά, επειδή είναι 2 λίτρα γάλα. Και πάλι προαιρετικά θα πασπαλίσουμε λίγη κανελίτσα. Για όσους δεν γνωρίζουν ή δεν το έχουν καταλάβει, το γλυκό αυτό, η φρυγανιά Ζακίνθου, αποτελεί μια απλοϊκή παραλλαγή του εκμεκ και του βυζαντινού. Θα αφήσουμε το γλυκό στην άκρη να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου και εμείς στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε την σαντιγί. Και τέλος, για τη σαντιγί θα χρειαστούμε 600 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 35% τουλάχιστον λιπαρά, ένα καψάκι αρώμα βανίλιας και 80 με 120 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, ανάλογα με το πόσο γλυκιά θέλετε τη σαντιγί σας. Θα χτυπήσουμε με ένα μιξαράκι χειρός, ενσωματώνοντας σταδιακά τη ζάχαρη άχνη. Αν δεν θέλετε να χρησιμοποιήσετε κρέμα γάλακτος, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα κουτάκι φυτική σαντιγί τύπου Γιώτης ή Ερμόλ, την οποία θα χτυπήσετε με 150 γραμμάρια γάλα, τη ζάχαρη άχνη και το αρώμα βανίλιας. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε και τη σαντιγί μας.
πιάσουμε τη σαντιγί μας πάνω από το γλυκό, το οποίο έχει πλέον κρυώσει, είναι σε θερμοκρασία δωματίου, και θα απλώσουμε ομοιόμορφα. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα κορνέ ζαχαροπλαστικής αν θέλετε να δώσετε και ένα σχέδιο. Απλώνουμε λοιπόν και τη σαντιγί μας ομοιόμορφα πάνω στο γλυκό και παραδοσιακά με ένα πυρουνάκι θα κάνουμε αυτό εδώ το σχέδιο. Θα πασπαλίσουμε λίγη κανέλα και ένα προαιρετικό βήμα, το οποίο δεν προβλέπεται στην παραδοσιακή συνταγή για την φρικανιά Ζακίνθου, είναι να προσθέσουμε στην επιφάνεια λίγα καβουρδισμένα αμύγδαλα ή, εδώ εν προκειμένου, λίγο καβουρδισμένο φιλέ αμυγδάλου. Και η παραδοσιακή φρικανιά Ζακίνθου είναι έτοιμη. Θα περιμένουμε λίγο να κρυώσει το γλυκό μας και θα το κόψουμε. Και το γλυκάκι μας είναι έτοιμο. Μπορούμε να το κόψουμε. Εδώ θέλω να επιστήσω την προσοχή σας στο εξής. Καλό είναι το γλυκό να παραμένει στο ψυγείο για 5 με 6 ώρες πριν το κόψετε. Εμείς δυστυχώς δεν έχουμε αυτή την πολυτέλεια του χρόνου, το κόβουμε νωρίτερα και αυτό θα έχει σαν αποτέλεσμα το κομμάτι να μην βγει καλό. Εσείς όμως θα το αφήσετε για 5 με 6 ώρες ή για ένα ολόκληρο βράδυ στο ψυγείο και θα το κόψετε την επομένη μέρα για να σας βγει τέλειο το κομμάτι. Πάμε λοιπόν να σερβίρουμε. Βγάλαμε εδώ ένα κομμάτι, όπως βλέπετε δεν βγήκε ακέραιο, και πάμε για ένα δεύτερο. Και είναι αυτό εδώ. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή, φρικανιά Ζακίνθου. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.